Τι προσπαθούμε? Προσπαθούμε εδώ και 32 χρόνια, εντάξει, που είναι τα Easy Slim τώρα, ναι, να διατηρούμε στον κόσμο πάνω απ' όλα την υγεία. Τώρα, η υγεία πώς προέρχεται? Έρχεται μέσα και από το αδυνάτισμα, ας πούμε, το να χάσω βάρος είναι, ναι, μια έκφραση της υγείας. Το να μην προλαβαίνω κάποιες παθογόνες καταστάσεις, δηλαδή, και να φτάνω στο σημείο της πρόληψης απλά, δηλαδή με κάποιους ελέγχους και κάποιες εξετάσεις. Ναι. Δηλαδή έφτασα σε ένα στάδιο που επειδή είμαι ασυμπτωματικός θα κάνω εξετάσεις να δω αν έχω κάποια συμπτώματα. Το θέμα είναι να προλάβεις για να αποτρέψεις αυτές τις νοσογόνες καταστάσεις. Οπότε έχουμε κάποια ειδικά προγράμματα που τα δημιουργήσαμε ακριβώς για να προλάβουμε να μην φτάνει το άτομο σε να έχει κάποιες αρνητικές επιπτώσεις. Να φανταστώ ότι για να μην φτάσει εκεί πρέπει να ακολουθήσουμε ένα πρόγραμμα που θα είναι ένα φυσικό πρόγραμμα της ζωής, δηλαδή, έτσι δεν είναι? Διατροφή, ακριβώς, είναι η άσκηση, η διατροφή. Σωστό. Και το ψυχολογικό κομμάτι, δηλαδή της ενθάρρυνσης και της στήριξης του ατόμου. Να σου πω κάτι, Γιάννο μου, νομίζω ότι έρχεται μέσα από αυτό. Δηλαδή το ψυχολογικό κομμάτι, πολλές φορές δεν πέφτουμε ψυχολογικά επειδή δεν έχουμε αυτή τη λειτουργία, τη φυσιολογική, δηλαδή τη σωστή διατροφή και την άσκηση. Η ψυχοσωματική υγεία, για να μην παίρνουμε την υγεία μόνο σε σωματική, είναι ψυχοσωματική υγεία. Και αλληλένδετο, έτσι. Βέβαια. Και ακριβώς και αυτά τα προγράμματα τα ονομάσαμε Busy Man και Busy Woman. Δηλαδή δώσαμε μια ιδιαίτερη μια ονομασία. Γιατί ο κόσμος τώρα, μέσα από αυτήν την τρεχάλα της καθημερινότητας, επαγγελματικές, οικογενειακές, κοινωνικές υποχρεώσεις, πολλές, δεν βρίσκει χρόνο για τον εαυτό του. Οπότε χρειάζεται να κάνει ένα πρόγραμμα στην ουσία, να δώσει κάτι θετικό και αυτό στη δική του τη ζωή. Δηλαδή ένα πρόγραμμα που να είναι εύκολο. Εμάς είναι 2 φορές την εβδομάδα 20 λεπτά. Μπορεί ο καθένας να το κάνει. Στις 168 ώρες της εβδομάδας, Ανδρέα, μπορεί να βρει 2 ώρες ακριβώς. Να είναι γρήγορο, δηλαδή να βλέπει εμφανή αποτελέσματα για να μπορέσει να του δίνει το ψυχολογικό κίνητρο. Πολύ σημαντικό αυτό. Για να προχωρήσει. Και να είναι στοχευμένα, δηλαδή στοχευμένα με τη λογική ότι το κάθε άτομο είναι διαφορετικό.